Καλή χρονιά φίλες και φίλοι, να είστε όλοι γεροί και δυνατοί, να θέσετε καινούριους στόχους για το καινούριο έτος και μακριά ό,τι σας στεναχωρεί και ό,τι σας κάνει να αισθάνεστε άβολα. Πρώτο βίντεο για το 2025, δεύτερο της μίνι σειράς επεισοδίων με γενικό τίτλο «Συγκροτήματα που αγαπάω, αλλά ό,τι χρειάζομαι από αυτά είναι μια best of ή μια greatest hits συλλογή». Στο προηγούμενο επεισόδιο σου μίλησα για 10 βρετανικά συγκροτήματα, σειρά έχουν 10 αμερικάνικα συγκροτήματα. Ξαναλέω ότι είμαι από τους πρώτους που θεωρώ ότι η πραγματική ιστορία των συγκροτημάτων γράφεται μέσα από τα κανονικά LPs τους, τα EPs και τα singles τους και όχι μέσα από greatest hits ή best of συλλογές. Ξαναλέω και πάλι όμως ότι και εγώ μέσα από τέτοιου τύπου albums έτσι γνώρισα και λάτρεψα πολλά pop και rock συγκροτήματα. Όμως υπάρχουν οι εξής λόγοι που για κάποιες μπάντες το ενδιαφέρον μου εξανεμίζεται σε μια greatest hits ή best of συλλογή τους. Πρώτον, δεν έχω καταφέρει ακόμα να τους παρακολουθήσω στενότερα, γιατί και τι να προλάβεις να πρωτοακούσεις. Δεύτερον, σε κάποιες από αυτές τις μπάντες επιχείρησα να εμβαθύνω έτσι κάπως περισσότερο παίρνοντας κάποια άλμπουμς τους, αλλά δυστυχώς δεν προέκυψε έρωτας. Και τρίτον, πολύ απλά μου αρέσουν πολύ περισσότερο τα singles τους και τα μεγάλα τραγούδια τους και από λίγο έως καθόλου τα υπόλοιπα τραγούδια τους που υπάρχουν μέσα στα επιμέρους άλμπουμς τους. Πάμε λοιπόν να σου μιλήσω για 10 αμερικάνικες μπάντες που κάποιες από αυτές μου αρέσουν υπερβολικά, κάποιες όχι και τόσο, αλλά όπως είπα και πριν, το ενδιαφέρον μου για όλες αυτές που θα σου μιλήσω εξανεμίζεται σε μια greatest hits ή best of συλλογή. Και ξεκινάω με τους Steve Miller Band. Είμαστε λοιπόν προς τα τέλη της δεκαετίας του 70. Ένας πρώτος μου ξάδερφος 9 χρόνια μεγαλύτερος από μένα, καλή του ώρα εκεί που είναι, μόλις έχει γράψει μία κασέτα με τραγούδια των Steve Miller Band. Με αυτό τον ξάδερφό μου τότε εκείνη την εποχή βρισκόμασταν κυρίως τα καλοκαίρια και μάλιστα μέναμε κιόλας μαζί έτσι σε κάποιο κοινό εξοχικό που είχαμε και μες στην χαζομάρα και την ανεμελιά έτσι της παιδικότητάς μου κάποια στιγμή που έπαιζε η κασέτα πατάω το κόκκινο κουμπάκι του κασετοφόνου, το REC, όποιοι θυμούνται καταλαβαίνουν τι εννοώ, και αρχίζω να μιλάω. Τι να μιλάω, δηλαδή έκανα beep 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 beep, βλέπαμε και πολύ Roadrunner τότε και όλα αυτά την εποχή ας πούμε που έπαιζε το Swing Town ξέρω εγώ, οπότε καταλαβαίνεις τι κράξιμο έπεσε στη συνέχεια από τον ξάδερφο. Anyway, από τότε έμαθα για τα καλά του Steve Miller Band που άκουγα τα τραγούδια τους έτσι μέχρι και την εποχή του Abracadabra το 1982. Μόνο το Fly Like an Eagle αξιώθηκα να πάρω, το οποίο είναι και ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ βέβαια γιατί έχει μέσα τα Fly Like an Eagle, το Serenade, το Take the Money and Run και το Rock and Me. Εκπληκτικά κομμάτια βέβαια, τα οποία όλα αυτά υπάρχουν μέσα στη συλλογή The Very Best of the Steve Miller Band και αυτά φυσικά όπως και πολλά ακόμη όπως το The Joker, το Abracadabra, Give It Up, το Rock and Me είπαμε, Serenade from the Stars το είπαμε και αυτό, εκπληκτικό κομμάτι, Macho City, το Threshold, η εισαγωγή του εκπληκτικού κομματιού Jeter Liner, Jungle Love και πάρα πολλά άλλα πολύ όμορφα κομμάτια Steve Miller Band. Συνεχίζω με τους Blondie, το νεοϊορκέζικο New Wave Group με την εκρηκτική Deborah Harry ως frontwoman. Είχαν γράψει φανταστικά hits στην πρώτη τους περίοδο έτσι και πριν διαλυθούν προσωρινά το 1982. Ένα από τα best of albums που πραγματικά έχω λιώσει και εννοείται λατρέψει είναι το Best of Blondie, το οποίο καλύπτει τα πρώτα 6 τους albums της περίοδου 76 έως 82
και όλα τα τραγούδια που υπάρχουν εδώ μέσα είναι πραγματικά φανταστικά. Heart of Glass, Denise, The Tide is High, Sunday Girl, Dreaming, Hanging on the Telephone, Rapture. Τι απίστευτη κομματάρα είναι αυτό το Rapture. Πραγματικά έτσι όλα τα τωρινά θυμωμένα αγοράκια που ακούνε rap και hip hop πραγματικά δεν είχαν γεννηθεί καν τότε που οι Blondie ραπάρανε. Picture this, Union City Blue, I'm always touched by your presence dear, και φυσικά το φανταστικό τους κομμάτι, η απόλυτη τραγουδάρα τους, το Call Me, το βασικό θέμα της ταινίας American Gigolo, και η όποια παραφωνία του συγκεκριμένου best είναι ότι δεν περιλαμβάνει ένα από τα πιο iconic τραγούδια τους, το One Way or Another, τραγούδι που υπάρχει όμως σε άλλη έκδοση του Best of Blondie, αν θυμάμαι καλά στην καναδέζικη, που το συγκεκριμένο τραγούδι υπάρχει στη θέση του Denis. Συχνά αποκαλούνται το heavy metal συγκρότημα του σκεπτόμενου ανθρώπου. Ακολούθησαν έτσι μια πιο αρτίστικη και λογοτεχνική προσέγγιση στην σκληρότητα της μουσικής τους, δεν επηρεάστηκαν ιδιαίτερα από τα blues, αντίθετα ενσωμάτωσαν στον ήχο τους έτσι στοιχεία ψυχεδέλειας, folk και pop, είναι από τα πιο ιστορικά αμερικάνικα rock συγκροτήματα και δεν είναι άλλοι από τους Blue Oyster Cult. Ο Eric Bloom και η παρέα του, που ποτέ δεν πούλησαν έτσι κάποιο προσποιητό lifestyle, παρά με μόνο όπλο την εγκεφαλική μουσική τους κατάφεραν να αποσπάσουν τη λατρεία του κόσμου. Δυστυχώς δεν έχω εμβαθύνει ιδιαίτερα στη δισκοθήκη τους, κάτι το οποίο ελπίζω έτσι να γίνει κάποια στιγμή στο μέλλον, οπότε αποκτώντας τη συλλογή Don't Fear the Reaper, The Very Best of Blue Oyster Cult, έχω μαζεμένα έτσι τα Cities on Flame with Rock and Roll, The Red and the Black, το Astronomy φυσικά που είναι ένα φανταστικό κομμάτι. Εντάξει, το Don't Fear the Reaper ίσως και να είναι το greatest hit τους, το πιο ατμοσφαιρικό I Love the Night, Going Through the Motions, Black Blade, Joan Crawford, άλλο ένα φανταστικό κομμάτι, Burning for You, το Shooting Shark είναι ένα τραγούδι που μου αρέσει πάρα πολύ από το album The Revolution by Night και δεν τίθεται θέμα ότι πρόκειται για μια ποιοτικότητα της μπάντας, κάτι το οποίο αποτυπώνεται και σε ένα εξαιρετικό live που έχω, το The Extraterrestrial Live τους. Creedence Clearwater Revival, τεράστια μπάντα που στον ήχο τους έτσι είχαν ανακατέψει τα blues, την country, το southern rock και με όλα αυτά παρέα άγγιξαν έτσι κάπως και την hard rock. Αρχηγός τους ο εξαιρετικός κύριος John Fogerty. Δεν έχω αποκτήσει κανένα τους LP, αλλά όταν έχεις την εκπληκτική σειρά Chronicles σε δύο μέρη, το Chronicle 1 το έχω σε βινίλιο, το 2 το έχω σε CD, με όλα τους τα super τραγούδια μέσα όπως τα Suzy Q, I Put a Spell on You, Proud Mary, Bad Moon Rising, Traveling Band, I Heard It Through the Grapevine φυσικά, φανταστικό κομμάτι, Have You Ever Seen the Rain και πάρα πολλά ακόμη. Πραγματικά δεν ξέρω τι άλλο θα μπορούσα να ανακαλύψω ακούγοντας τα κανονικά τους albums. Η Kansas φυσικά, που είναι από την πολιτεία Kansas και πιο συγκεκριμένα από την πόλη Topeka. Ο ήχος τους έτσι την πρώτη περίοδο και πιο παραγωγική περίοδο της ζωής τους έτσι έφερνε πιο πολύ προς μια μελωδική hard rock, παύλα αόρ και λιγότερο προς την progressive rock. Για μένα Kansas σημαίνει κυρίως Dust in the Wind και δευτερευόντως Carry On Wayward Son και το εξαιρετικό δεκάλεπτο prog rock Song of America, τα οποία τα έχω όλα αυτά στη συλλογή The Best of Kansas, συν όλα τα υπόλοιπα που εντάξει είναι συμπαθητικούλια. The Doobie Brothers, αντίστοιχα με τους Kansas, Doobie Brothers για μένα κυρίως σημαίνει Long Trail Running, που είναι φυσικά το κορυφαίο τους κομμάτι.
ενώ πολύ καλά είναι και τα China Groove, Taking It to the Streets, Listen to the Music, Jesus is Just Alright with Me, και έχοντας στην κατοχή μου το Best of the Doobies, ειλικρινά και χωρίς να ξέρω και το γιατί, αλλά και τι άλλο έχω να κερδίσω ή τι να χάσω, δεν ασχολήθηκα ποτέ μου στο να εμβαθύνω έτσι περισσότερο στους Doobies, που έπαιζαν έτσι ένα soft rock, country rock, boogie rock, ενώ και από το 1975 που προσχώρησε στις τάξεις τους ο Michael McDonald ως πληκτράς και δεύτερος τραγουδιστής, έδωσε μια πιο soul διάσταση στον ήχο τους. Με μοναδικό σταθερό μέλος τον εμβληματικό κιθαρίστα Carlos Santana στην σχεδόν 60χρονη πορεία τους, η Santana και το Best of Santana που καλύπτει τα πρώτα τους χρόνια, χοντρικά έως το 1980, με σχεδόν όλα τα classics αυτής της περίοδου μέσα. Black Magic Woman, Samba Patti, No One to Depend On, Evil Ways, Oye Como Va, το εκπληκτικό instrumental Europa και πάρα πολλά άλλα πολύ όμορφα κομμάτια. Άξιοι και ίσως οι καλύτεροι πρεσβευτές του λεγόμενου έτσι Latin Rock. Αναμφισβήτητα έχουν βγάλει αλμπουμάρες. Ένα από αυτά είναι το πολυπλατινένιο Supernatural που του 1999 αν θυμάμαι καλά, που από μόνο του είναι ένα best of, μια greatest hits συλλογή, και το κάπως πιο progressive επώνυμά τους, ένα από τα πρώτα τους άλμπουμ, στο Caravanserai. Ένα από τα διασημότερα αμερικάνικα ντουέτα της folk rock ήταν οι αξιότιμοι κύριοι Paul Simon και Art Garfunkel, γνωστοί κυρίως ως Simon and Garfunkel. Δεν είναι τυχαίο που τα πιο πολύ συζητημένα άλμπουμς τους ως group είναι πρώτον το The Concert in Central Park, το soundtrack της ταινίας Mrs. Robinson, και η συλλογή τους Greatest Hits, όπου εδώ υπάρχουν αρκετά κομμάτια από το live, τα καλύτερα από το soundtrack του πρωτάρι και τα υπόλοιπα χιτάκια τους. Δεν πέρασε ποτέ από το μυαλό μου να τους ψάξω περισσότερο, δύσκολο να το κάνω και στο μέλλον, θα μείνω προσκολλημένος στην Mrs. Robinson, στο The Sound of Silence, στο The Boxer και στα λοιπά διαμαντάκια τους. Λοιπόν, άλλο ένα πολύ διάσημο και επιτυχημένο ντουέτο από την Φιλαδέλφια της Πενσιλβάνια, ένα ντουέτο που πραγματικά λατρεύω, που μου αρέσει πάρα πολύ, ήταν οι Daryl Hall και John Oates, ή αλλιώς γνωστοί και ως Hall and Oates. Ήταν μαζί για πάνω από 50 χρόνια, αλλά δυστυχώς τα τελευταία χρόνια έτσι λύνουν κάποιες από τις διαφορές τους στα δικαστήρια. Η μουσική που έπαιζαν ήταν ένα κράμα pop, soft rock και blue-eyed soul. Γνώρισαν τεράστια επιτυχία στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής περίπου από τα μέσα της δεκαετίας του 70 έως τα μέσα της δεκαετίας του 80, με 6 νούμερο 1 επιτυχίες: τα Rich Girl, Kiss on My List, Private Eyes, I Can't Go For That, Man Eater και Out of Touch. Εκτός από το τελευταίο, αλλά συν τα Sarah Smile, You Make My Dreams, One on One, και συν τα καινούρια για τότε πάρα πολύ καλά Say It Isn't So και πώς το λέγανε το άλλο, Adult Education, αλλά και με την πολύ καλή εκτέλεση του Wait For Me, υπάρχουν στην εξαιρετική συλλογή Rock and Soul Part 1. Έχω αρκετά από τα άλμπουμς που κυκλοφόρησαν την περίοδο που είχαν εκτοξευτεί: Bigger Than Both of Us, Private Eyes και Υδρογόνο 2 Οξυγόνο, αλλά με την πάροδο των χρόνων έτσι σχεδόν τα έχω εγκαταλείψει αυτά τα άλμπουμς και περιορίζομαι μόνο στην εν λόγω συλλογή. Στη συνέχεια βέβαια έβγαλαν και άλλα δύο ακόμα πολύ αξιόλογα άλμπουμς, όπως το The Big Bang Boom
όπου όπως είπαμε και πριν, εδώ μέσα υπάρχει το Out of Touch, αλλά και αρκετά ακόμη πολύ ωραία τραγούδια, όπως το Method of Modern Love και Some Things Are Better Left Unsaid, και κάποια στιγμή έβγαλαν και ένα πάρα πολύ καλό live με τους αξιότιμους κύριους David Ruffin και Eddie Kendrick, το Live at the Apollo. Και για το τέλος του σημερινού επεισοδίου, η Journey από το Σαν Φρανσίσκο, που ίσως σε καμία περίπτωση δεν τους έχω την ίδια εκτίμηση όπως έχω τους Toto ή τους Foreigner, groups δηλαδή αναλόγων κυβικών. Δεν πήρα ποτέ μου ούτε έναν τους δίσκο, μιλώντας μόνο για την Steve Perry era από το 1977 έως το 1987, δηλαδή και λίγο πριν την πρώτη τους διάλυση, γιατί 10 χρόνια αργότερα οι άνθρωποι επανασυνδέθηκαν έτσι με άλλη line-up και υπάρχουν και έως τώρα, αλλά δεν έχω πάρει μυρωδιά για το τι έχουν κάνει. Οπότε το Journey Greatest Hits καλύπτει την πρώτη περίοδο και έχει μέσα όσα τραγούδια των Journey μου αρέσουν και πραγματικά κάποια από αυτά τα λατρεύω ιδιαίτερα. Only the Young, Don't Stop Believing, Wheel in the Sky, Faithfully, Ask the Lonely, Who's Crying Now, Separate Ways, κομματάρα απίστευτη, Open Arms, Be Good to Yourself και κάμποσα ακόμα. Οπότε Greatest Hits, Journey.